Καλώς μου ήρθατε και σήμερα. Καλησπέρα. Η σημερινή συζήτησή μας είναι κατά απέτηση, ευγενική απέτηση, μίας από τις κυρίες που μας παρακολουθεί, από τις πολλές και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, το τονίζω εδώ αυτό. Έχετε το δικό σας κοινό, κύριε Κικίκη, το ξέρετε. Μετά την τελευταία μας συνάντηση που είχαμε μιλήσει για τους τύπους των μαμάδων, είχαμε βάλει το γενικό τίτλο «Μαμά μ' αγαπάς, αλλά με εγκρινείς». Και μας δόθηκε ευκαιρία να ξεδιπλώσουμε εκεί ένα μεγάλο φάσμα της πραγματικότητας μέσα στις οικογένειες. Προέκυψε μία ακόμα ανάγκη από το κοινό το δικό μας. Η Σοφία λοιπόν συγκεκριμένα μας είχε πει, ωραία, έχουμε αναγνωρίσει ότι έχουμε κάποιες από αυτές τις συμπεριφορές, στις οποίες θα αναφερθούμε και σήμερα για να το ξαναπάρουμε από την αρχή. Πώς θα μπορέσουμε να το διορθώσουμε, μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτές τις συμπεριφορές? Πολύ ωραία η ερώτηση της Σοφίας, γιατί δεν αρκεί μόνο να επισημάνουμε ορισμένες συμπεριφορές. Αυτό που ενδιαφέρει και μας και τις μαμάδες είναι πώς θα ξεφύγουμε από αυτό τον επαναλαμβανόμενο κύκλο. Όλοι μας πέφτουμε θύματα της επανάληψης και στο καλό και στο κακό. Αν είσαι καλός άνθρωπος, μπορεί να μην έχεις την ικανότητα να αρνηθείς χάρες και εξυπηρετήσεις. Ναι, να πεις το όχι στο τέλος. Ακριβώς. Και αυτό είναι επανάληψη. Όμως εδώ μιλάμε για κακοποιητική συμπεριφορά. Για τις μαμάδες που έχουν μια τέτοια συμπεριφορά, η θυμωμένη, η εξουσιαστική, οι άλλοι, που κακοποιούν τα παιδιά διαχρονικά. Εκεί λοιπόν θα πρέπει οι μαμάδες που αισθάνονται ότι επαναλαμβάνονται ή έχουν παρατηρήσεις από τον άντρα τους, από το άλλο παιδί, από κάποιο φιλικό τους πρόσωπο, ότι κοίτα, όλο θυμωμένη είσαι, τι κάνουν, δεν το παραδέχονται. Και άμυνα είναι αυτό. Είναι άμυνα. Βρίσκουν δικαιολογίες. Μα με κάνει και θυμώνω. Που όντως κάτι της δίνει αφορμή και ξεσπάει εκείνη την ώρα πάνω στο παιδί. Όχι, Ανδριανή μου. Όχι. Η ίδια έχει το πρόβλημα. Δεν φταίει το παιδί. Ναι, αυτό το είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή. Ναι. Απλά μέσα στην καθημερινότητα με το παιδί της δίνεται το ερέθισμα. Θέλω να πω ότι δεν... Πολλές φορές... Άμα την εμφανίσεις του παιδιού μπορεί να αντιδράσει έτσι. Και τα δικά μου παιδιά και τα δικά σου, πολλές φορές είναι ανυπόφορα. Όλα τα παιδιά. Πείτε τα εσείς να μην τα πω εγώ και εκτεθώ. Όλα τα παιδιά. Ναι, εντάξει, δεν λογικό, σημαίνει λογικό. Ότι πρέπει εγώ να γίνω κακοποιητική. Σωστή. Υπάρχουν άλλοι δρόμοι, άλλοι τρόποι. Εκεί που θέλω να το σπάσω στο ξύλο, να μην το κάνω. Ναι. Έχεις το κράτημά σου, έχεις ένα άλλο φίλτρο και φιλτράρεις αυτό το πρωτόγονο συνέστημα, την παρόρμηση που έχεις και εκδηλώνεις μια άλλη συμπεριφορά. Ή φεύγεις. Ό,τι καταλαβαίνει καθένας. Ό,τι σε φωτίσει ο Θεός εκείνη τη στιγμή. Άρα, όλες οι μαμάδες θα πρέπει να αναρωτηθούν, είμαι αρκετά καλή μαμά, δεν θέλουμε τέλεια μαμά. Δεν θέλουμε. Θα ήταν αφόρητη η τέλεια μαμά. Θέλουμε μια αρκετά καλή μαμά. Να αναρωτηθώ κι εγώ, υπήρξα αρκετά καλή μαμά. Να αναρωτηθείς κι εσύ, είμαι αρκετά καλή μαμά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η χαρά και η γαλήνη του παιδιού μας είναι περισσότερη από τη στενοχώρια και τον πόνο του. Μάλιστα. Δηλαδή, με βάση το 100, τα παιδιά σου πόσο χαρούμενα είναι και πόσο θυμωμένα, λυπημένα, γκρινιάρικα. Μπορούμε να το μετρήσουμε, αρκεί να τα παρατηρήσουμε. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Τα παρατηρούμε τα παιδιά μας μέσα στη μέρα τους. Ναι. Τι υπερτερεί. Ακριβώς. Είναι ένα χαρούμενο παιδί. Τι μας λένε οι δάσκαλες που είμαι στο σχολείο. Γυρίζει χαρούμενο. Απευθύνεται στη μαμά. Με άνεση απαντά στις ερωτήσεις της ή περνάει ένας φευγαλαίος φόβος από το βλέμμα του. Αυτά μπορούμε να τα παρατηρήσουμε, αλλά δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει. Επομένως, το πρώτο που μπορούν να κάνουν αυτές οι μαμάδες με την κακοποιητική συμπεριφορά είναι να αναρωτηθούν για την διάθεση του παιδιού τους. Μάλιστα. Χωρίς να λένε είναι κακό παιδί
είναι ανάποδο, είναι γκρινιάρικο, είναι ασυνεννόητο, γιατί συχνά βάζουμε ταμπέλες στο παιδί και βγάζουμε τον εαυτό μας απ' έξω. Άρα, είναι χαρούμενο το παιδί μου, γυρίζει χαρούμενο από το σχολείο. Η συζήτησή μας έχει κάποια συνέχεια ή αμέσως εγώ αρπάζομαι και γίνομαι επιθετική. Μπορεί το παιδί να μου πει κάτι, γιατί τα παιδιά θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί μας, θέλουν να εκδηλωθούν, αλλά παιδιάστηκα. Όντως μπορεί, το έχετε δει εσείς, να γίνεται μία μαμά που είναι μέσα στο μάτι του κυκλώνα, που έχει μία κακοποιητική συμπεριφορά, ας πούμε, είναι η θυμωμένη μαμά. Και που αρπάζεται και με το παραμικρό θα έχει μία περίεργη αντίδραση απέναντι στο παιδί της, περιβολική, εκ διαμέτρου αντίθετη από το ερέθισμα, τέλος πάντων. Μπορεί να μπει σε αυτή τη θέση που εμείς συζητάμε σήμερα, να πει ότι ας αποστασιοποιηθώ λίγο από τη δική μου συμπεριφορά. Ας παρατηρήσω το παιδί μου. Ας δω και εμένα δίπλα στο παιδί μου. Ο καθένας μας μπορεί, γιατί όλοι έχουμε το σπέρμα της αυτογνωσίας. Όλοι μας. Απλώς δεν το κάνουμε. Όλοι μας. Δηλαδή, εσύ το βράδυ πριν κοιμηθείς, αν κάτσεις και αναρωτηθείς, τι μαμά ήμουνα σήμερα, να κάνεις έναν αυτοέλεγχο. Χωρίς να βρίσκεις συνεχώς δικαιολογίες, ότι το ένα παιδί ήταν απέσιο, το άλλο ήταν αγενές, το άλλο έκανε συνέχεια ζημιές. Χωρίς δικαιολογίες, εγώ, η μαμά, πώς ήμουνα σήμερα. Ήμουνα αρκετά καλή μαμά. Μας φτάνει αυτό. Ναι. Δηλαδή, είσαι άνθρωπος και φωνές θα βάλεις και άδικη θα είσαι και θα θυμώσεις και θα πεις παρατήστε με πια με τις απαιτήσεις σας. Αυτά είναι μέσα στην καθημερινότητα. Όταν όμως αυτός ο θυμός που είπες επαναλαμβάνεται σταθερά, δηλαδή αν μέσα στη βδομάδα κάθε μέρα αυτή η μαμά έχει κρίσεις θυμού, τότε είναι κακοποιητική. Αν εσύ ουρλιάξεις μια φορά το μήνα, χαλάλι σου, δεν πειράζει. Αν λοιπόν ο τρόπος που επικοινωνώ με τα παιδιά μου είναι οι φωνές, θα πρέπει να με ανησυχήσει αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Και προφανώς, εκτός το ότι τα παιδιά μου θα είναι σε μια περίεργη κατάσταση ψυχοσύνθεση καθημερινά, με μια αγωνία από πού θα τους έρθει η φωνή, και εγώ δεν θα νιώθω καλά. Όχι, δηλαδή, μερικές φορές η θυμωμένη μαμά εκτονώνεται. Είμαι ήρεμη. Δηλαδή, όταν κάνεις αυτά τα κρεσέντο μέσα στην ημέρα και τσακώνεσαι και φωνάζεις και βγάζεις ένταση, μετά δεν νιώθεις μια απίστευτη κούραση, μια κόπωση, μια εξόντωση. Είναι δυνατόν να είμαι σε τέτοια ντεσιμπέλ όλη την ώρα με τα παιδιά μου. Μην ξεχνάς ένα πράγμα. 8 στις 10 οικογένειες ζουν δυστυχισμένα. Μην το ξεχνάς αυτό. Που σημαίνει τι αυτό? Σημαίνει ότι η δυστυχία είναι η καθημερινότητά τους. Αυτό που λες, η κακή διάθεση, η ένταση, το κακό κέφι, είναι η καθημερινότητά τους. Όπα, όπα, όπα. Γιατί είναι 8 στους 10 αυτό. Ναι, 8 στις 10 στατιστικές το λένε. Στην Ελλάδα. Διεθνώς αυτές δεν έχουμε κάνει στην Ελλάδα. Ναι, γιατί είμαστε... Αλλά είμαστε μεσογειακοί. Δηλαδή αυτά που ισχύουν για τις μεσογειακές χώρες μας πιάνουν και εμάς. Πάμε να τα αλλάξουμε, κυρία Κική, γιατί μου φαίνεται πάρα πολύ βαρύ λίγο όλο αυτό. Είναι πολύ βαρύ. 8 στις 10 οικογένειες. Βέβαια, να ζουν έξω παίζουμε θέατρο. Και κλεισμένων των θυρών, έχουμε πολύ βία στην ελληνική οικογένεια. Και από τους μπαμπάδες και από τις μαμάδες. Εμείς σήμερα μιλάμε για μαμάδες, τα ίδια ισχύουν και για τους μπαμπάδες. Άρα. Τα ίδια. Απλώς είπαμε, αν η μαμά είναι σταθερή, ήρεμη και υποστηρικτική, μπορεί την κακοποιητική συμπεριφορά του μπαμπά να την αλαφρύνει, να την ακυρώσει. Αλλά αν η μαμά είναι κακοποιητική, δεν το σώζει το παιδί τίποτα. Θα κουβαλάει όλη του τη ζωή αυτή την απορία. Μα τι της έκανε, γιατί θυμώνει με όλα. Γιατί θυμώνουν με όλα. Ή θέλουν να τα ελέγχουν όλα. Ή αδιαφορούν για όλα. Ανάλογα με το τι... Σε ποιον τύπο, κατά τάχνει τέλος πάντων, τύπο η κάθε ανήκει. Γυναίκα. Ναι, ναι.
Άρα, αν πάρω το ποσοστό 8 στους 10, okay, δεν σημαίνει ότι σε κάθε οικογένεια από αυτές τις 8 υπάρχει μια κακοποιητική μαμά. Όχι. Αλλά είναι πάλι ψηλά τα ποσοστά. Υπάρχει ένα κλίμα έλλειψης χαράς, ένα κλίμα επικριτικό, ένα κλίμα μουρμούρας, γκρίνιας, μεμψιμηρίας, ότι τίποτα δεν μας αρέσει. Πώς μαυρίλα. Ανοίγει την πόρτα και έχει μία μαυρίλα μέσα στο σπίτι. Ακριβώς. Χαρά ουδής. Ούτε το ζευγάρι, ούτε τα παιδιά, ούτε μεταξύ τους όλοι αυτοί. Αυτό δεν είναι βαρύ? Πάρα πολύ το βαρύ. Το παιδί να μεγαλώνει σε ένα κλίμα που του ρίχνει τη διάθεση. Και αναρωτιόμαστε μετά γιατί δεν συγκεντρώνεται, γιατί δεν είναι καλός μαθητής, γιατί δεν αποδίδει στο σχολείο. Ένα παιδί το οποίο δεν έχει ένα ευχάριστο κλίμα στο σπίτι του, δεν μπορεί να συγκεντρωθεί. Ελάτε λοιπόν να βοηθήσουμε αυτές τις μαμάδες που έχουν διάθεση να κάνουν αυτοκριτική και έχουν μπει και στη θέση τώρα του παρατηρητή της συμπεριφοράς τους. Ωραία, λοιπόν, πρώτο βήμα, παρατηρούμε τα παιδιά μας. Α, ξεκινάμε από εμάς. Ναι, από εμάς. Mm. Αυτοκριτική. Μα ωραία, μήπως το παρακάνω. Χωρίς δικαιολογίες. Ότι ο άντρας μου δεν με βοηθάει, ότι ο άντρας μου φωνάει. Χωρίς δικαιολογίες. Εγώ, μήπως το παρακάνω. Mm. Το δεύτερο, που είναι το μεγάλο μας μάθημα και κανείς δεν το παραδέχεται, είναι η αλήθεια μέσα από τους καυγάδες. Δηλαδή? Καυγαδίζει η τάδε μαμά με τον άντρα της και της λέει ο άντρας της, τρελή είσαι, απέσια είσαι, όλο τα μαλώνεις τα παιδιά. Ναι. Και αυτή τι λέει, ποτέ δεν μου είπες μια καλή κουβέντα, πάντα με καταδιώκεις. Ενώ ο άνθρωπος λέει αλήθεια και εκεί μετά από ένα καυγά θα πρέπει ο καθένας από τους δύο συμβαλόμενους να καθίσει και να πει, μου είπε αυτές τις πικρές κουβέντες, μήπως κάπου έχει δίκιο. Κανείς μας δεν το κάνει. Λέμε, κοίτα ποιον πήγα και παντρεύτηκα. Να μου λέει ότι είμαι τρελή, ότι όλη μέρα ουρλιάζω, τσιρίζω και ότι καυγαδίζω κλπ. Ενώ ο άνθρωπος πάνω στον καυγά λέει αυτό που δεν τολμά να πει εν ηρεμία. Οι καυγάδες είναι πολύτιμα μαθήματα. Και για τις δύο πλευρές. Και για τις δύο πλευρές. Και ακόμα και η άμυνα που χρησιμοποιούμε είναι ένα καλό κριτήριο για το σε τι κατάσταση είμαστε και τι σχέση έχουμε με τον άλλο απέναντί μας. Ακριβώς. Δηλαδή και το επιχείρημα της μαμάς, μα που με απορρίπτεις, μα που ποτέ δεν με βοηθάς, μα που δεν έχω ακούσει μια καλή κουβέντα από σένα. Και αυτό είναι ένα δείκτης της σχέσης. Και αυτό είναι αλήθεια. Αλλά δεν καθόμαστε μετά να εμβαθύνουμε στον καυγά. Μένουμε στην πίκρα, την οποία του ξαναπετάμε του άλλου. Με την πρώτη ευκαιρία. Κοίτα τι απέσιος που είσαι. Μου είπες αυτά και αυτά τα πικρά λόγια. Το ίδιο και με τα παιδιά μας. Μερικές φορές τα παιδιά καυγαδίζουν με το γονιό. Δεν ακούμε τίποτε από αυτά που μας λένε. Ενώ τα παιδιά λένε απόλυτες αλήθειες. Ναι. Βρε μαμά! Με τίποτα δεν είσαι ευχαριστημένη. Ποια από μας κάθισε μετά να το αναλύσει? Έλα μωρέ, τα παιδιά λένε πολλά πάνω στα νεύρα τους, ναι, ας πούμε. Έλα μωρέ, παιδί είναι, θα το ξεχάσει εκεί, αύριο. Εκεί όμως πάνω στα νεύρα του λέει αλήθειες που δεν τολμά να τις πει. Έτσι. Στο τραπέζι, σε ηρεμία. Άρα οι καυγάδες να γίνουν ένα μάθημα, ένα μάθημα διαρκείας, αλλά πονάει και δεν το αγγίζουμε. Τον παίρνουμε τον καυγά, παίρνουμε την κουβέντα, την κρατάμε στο μυαλό μας, γιατί φαντάζομαι ότι εκείνη την ώρα δεν είμαστε τόσο καλά εκπαιδευμένοι όλοι, ώστε να πούμε, μα για πες μου αλήθεια, το λες. Αυτό θα ήταν το ιδανικό, αν το παιδί μου έλεγε ότι, βέβαια, βρε μαμά, όλο με μαλώνεις, δεν είσαι ποτέ ικανοποιημένη, πάντα ζητάς παραπάνω. Μακάρι να είμαι εκπαιδευμένη και να του πω, πες μου αγάπη μου, τι εννοείς, τι, ναι, είναι αυτό που θέλεις να μου πεις. Δεν το κάνω, αδύνατο, είσαι δεν μπορούμε να το κάνουμε. Θα αρχίσει πάλι το δικό μας το μοτεράκι. Παίρνω τη συζήτηση και την κάνω με τον εαυτό μου ξανά, replay. Ναι. Τι μου είπε το παιδί. Τι μου είπε το παιδί. Πού υπάρχει ψήγμα αλήθεια σε αυτό. Ναι. Θα το αναγνωρίσω. Μα όλοι έχουμε αυτογνωσία. Όλοι μπορούμε να το αναγνωρίσουμε εάν θέλουμε. Υπάρχουν τόσες δυσκολίες στις οικογένειες που θα μπορούσαν να διορθωθούν.
Διότι ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος να βελτιώνεται. Έχουμε δηλαδή μέσα μας αυτό το ψήγμα όλοι μας. Θέλουμε να είμαστε εντάξει, θέλουμε να είμαστε σωστοί γονείς και μην ξεχνάς ότι αγαπάμε τα παιδιά μας, ακόμη και η κακοποιητική μητέρα αγαπάει βαθύτατα τα παιδιά της και ισχυρίζεται ότι τα δέρνει, τα βρίζει, τα τιμωρεί, τα κακοποιεί από αγάπη. Ότι όταν μεγαλώσεις θα καταλάβεις γιατί σε μαλώνω. Μάλιστα. Ας μην περιμένουμε να μεγαλώσουν τα παιδιά και να δώσουν αυτά τη λύση. Και ας μην περιμένουμε να κουβαλούν όλα αυτά τα άσχημα συναισθήματα. Πάμε να δούμε εμείς τη δική μας την ευθύνη, αυτό για το οποίο συζητάμε σήμερα και το ξαναφέρουμε στην κουβέντα. Αυτοκριτική. Με κάθε ευκαιρία παίρνουμε τους καυγάδες σαν πολύ ωραίους καθρέφτες της σχέσης μας και της πραγματικότητας. Τα παίρνουμε και τα ξαναφιλτράρουμε μέσα στο μυαλό μας. Μετά. Στις οικογένειες θεωρούμε ότι η δυσκολία μας είναι τα παιδιά. Η δυσκολία μας είναι οι σχέσεις του ζευγαριού. Τι εννοείτε? Εάν το ζευγάρι, αυτό ξανά, εάν το ζευγάρι έχει καλή συναισθηματική σχέση, τα παιδιά μεγαλώνουν χωρίς κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Άρα μεταβιβάζουμε τη δυσκολεμένη σχέση μας μέσα με τον σύντροφό μας και τη σύντροφό μας. Την πετάμε, ας πούμε, πάνω στα παιδιά. Δηλαδή, μια απογοητευμένη μαμά, η οποία αισθάνεται ότι στην ουσία δεν έχει σύζυγο. Mm-hmm. Ο σύζυγος έχει τη δουλειά του, έχει τα ενδιαφέροντά του, το ποδόσφαιρο, τους φίλους του, τις μπύρες του, τη μάνα του στο χωριό, το λιόφυτο. Και πού και πού είναι στο σπίτι, με το κινητό. Mm-hmm. Του μιλάει, ναι, σ' ακούω, και δεν έχει ακούσει τίποτα. Αυτή, λοιπόν, είναι μια σύζυγος χωρίς άντρα στην ουσία. Ναι, χωρίς σύντροφο. Χωρίς σύντροφο. Τι θα την κάνει την απογοήτευσή της? Ναι, θα την μεταφέρει. Σε ποιον θα την πετάξει? Παιδιά, θα την πετάξει στα παιδιά. Γιατί με τα παιδιά ζει. Όχι, τα παιδιά τα κάνει υποκατάστατο της δύσκολης σχέσης με τον σύντροφό της. Mm. Κάπου πρέπει να διοχετεύσει την απογοήτευσή της. Mm. Ποια είναι τα πλησιέστερα πρόσωπα στο σπίτι? Τα παιδιά. Λοιπόν, και τα οποία παιδιά επίσης τα έχουμε και του χεριού μας εισαγωγικά. Ακριβώς, γιατί είναι... Όταν είναι μικρά κτλ. Δηλαδή μπορείς να τους επιβληθείς. Είσαι εσύ ο ισχυρότερος. Ακριβώς. Επομένως, εκεί ο εκνευρισμός της, η απογοήτευσή της, η έλλειψη σχέσης με τον άντρα της, γίνεται εκνευρισμός. Το αναγνωρίζει ότι ξεκινάει και από θυμός. Την έλλειψη σχέσης με τον σύντροφο? Όχι. Δεν το αναγνωρίζει. Εκεί χρειάζεται βοήθεια από ειδικό. Δηλαδή, όταν δει ότι δεν τα καταφέρνει και ότι στο σπίτι έχει εγκατασταθεί μια κακή διάθεση, πρέπει να πάει σε ειδικό, να τα πει αυτά. Και μόνο που θα τα πει και θα τα ακούσει η ίδια, είναι ένα βήμα προς λύση. Γιατί όλα αυτά τα προβλήματα έχουν λύση. Στη ζωή μας μόνο ένα πρόβλημα είναι άλυτο, ο θάνατος. Τα υπόλοιπα όλα έχουν λύση. Και οι σχέσεις μας και οι δυσκολίες μας έχουν διάφορες εναλλακτικές λύσεις, αρκεί να τις ψάξουμε. Αλλά τι κάνουμε? Βράζουμε στο ζουμί μας. Θεωρούμε ότι αυτή είναι η κατάσταση. Γιατί θέλει συμμετοχή το υπόλοιπο κομμάτι, η άλλη εξέλιξη του σεναρίου, το να βρεις λύση. Θα πρέπει να συμμετάσχεις, να δουλέψεις, να κοπιάσεις, να πονέσεις. Βέβαια. Και λέει, γιατί να μην πάει αυτός? Αφού αυτός φταίει για τον άντρα, αφού αυτός είναι απόν, αυτός να πάει σε ειδικό. Εκεί λοιπόν ο ένας πετάει τον μπαλάκι στον άλλο. Πολύ συχνό στις οικογένειες. Και... Μα σε όλες μας τις σχέσεις είμαστε έτσι. Ναι. Εσύ φταίσαι, γάμι φταίω εγώ. Εγώ μια χαρά ήμουν απέναντί σου. Ναι, αλλά η τελική... Θυμάσαι τι μου είχες πει τότε. Η τελική αποδέκτηση είναι τα παιδιά. Δυστυχώς. Το ζευγάρι συνεχώς παίζει αυτό το παιχνίδι. Πετάει ο ένας στον άλλο την ευθύνη. Ναι, αλλά οι αποδέκτες είναι τα παιδιά τα οποία κουβαλούν αυτές τις συμπεριφορές σαν ένα σταυρό όταν μεγαλώσουν. Και είναι πολύ δύσκολο να το ξεριζώσεις αυτό. Και μεγαλώνουν με μία συναισθηματική τρύπα.
την οποία δεν ξέρουν τι να κάνουν. Mm. Άλλο παιδί την κλείνει με το φαγητό, άλλο την κλείνει με την ανορεξία, άλλο την κλείνει με τις μπύρες, άλλο με το τσιγάρο, άλλο με τις παραβατικές παρέες. Προσπαθούν δηλαδή εκτός σπιτιού να κλείσουν αυτή τη συναισθηματική τρύπα. Γιατί η μάνα είναι, όπως είπαμε, εγκλωβισμένη στην επανάληψη της συμπεριφοράς. Είναι πολύ δύσκολο να βγούμε από τα μοτίβα μας. Πάρα πολύ, πολύ δύσκολο. Δύσκολο. Θέλει δουλειά. Ναι. Δεν είναι ακατόρθωτο όμως. Όχι, είναι ακατόρθωτο. Δηλαδή, άμα συνειδητοποιήσω ότι με το παραμικρό παίρνω φωτιά και φωνάζω, να βρω τρόπους. Mm. Υπάρχουν μπαμπάδες οι οποίοι είναι του παλιού καιρού και τι έπαθα εγώ που μου δώσανε χαστούκια, οι οποίοι δέρνουν τα παιδιά τους σήμερα. Ξέρεις ποια είναι η οδηγία του ειδικού, η οποία είναι πάρα πολύ απλή? Ποια είναι? Βάζεις τα χέρια σου πίσω από την πλάτη σου. Τα χέρια σου πίσω από την πλάτη σου. Αυτό περιορίζει. Εσύ να προστατέψεις τον εαυτό σου. Δηλαδή υπάρχουν λύσεις. Το ίδιο για τη μάνα η οποία θυμώνει και βγάζει φωτιές. Και όσο πήγαινε, λες, τόσο φουντώνεις. Πήγαινε και κλειδώσου στο μπάνιο. Εάν τα παιδιά είναι κάπως μεγάλα, έχει πάντα έτοιμη την τσάντα σου και τα κλειδιά και πάρε δρόμο. Mm-hmm. Βγες από το σπίτι. Δηλαδή υπάρχουν απλοί τρόποι να προστατέψουμε και τον εαυτό μας από την επανάληψη. Αυτές είναι πρώτες βοήθειες. Πρώτες βοήθειες. Παρεμβαίνουμε εκείνη τη στιγμή που πάει να σκάσει βόμβα. Ακριβώς. Αλλά πρέπει και ταυτόχρονα να δουλεύουμε σε κατάσταση ηρεμίας και όλο το υπόλοιπο. Ναι. Δηλαδή μην περιμένουμε απλά τη στιγμή που θα δημιουργηθεί έξαρση στο κεφάλι μας και είμαστε έτοιμες για να επιτεθούμε οτιδήποτε. Ωραία, θα πάω να κλειστώ στο μπάνιο, ωραία, θα πάρω τζέτα μου και θα φύγω. Μην φτάσει στο σημείο να κάνεις αυτό το πράγμα. Δεν το ελέγχει. Δεν το ελέγχει. Αυτό δεν αλλάζει. Αυτό δεν μπορούμε να το βοηθήσουμε. Δεν το ελέγχει. Θέλει από ειδικό. Από κάτω, με πολλή δουλειά. Θέλει ειδικό. Δεν το ελέγχει. Γι' αυτό είπαμε ότι είναι εγκλωβισμένες σε μια συμπερίφορα. Δεν το ελέγχει. Ξέρεις γιατί? Δεν βγαίνει από εδώ αυτή η συμπεριφορά. Βγαίνει από μια σκοτεινή δεξαμενή που λέγεται ασυνείδητο. Το ασυνείδητο, λοιπόν, έχει καταγράψει όλα τα ελλείμματα των παιδικών μας χρόνων. Αν λοιπόν εγώ είχα ελλείμματα μαμάς και μπαμπά στα παιδικά μου χρόνια, υπάρχει ένα παιδί μέσα μου το οποίο διαμαρτύρεται. Κυριολεκτικά, και βγαίνει. Ακριβώς. Είναι σαν να το ξερνάει όλο αυτό προς τα έξω. Όλο. Με αρρώστια, με μαυρίλα, με πολύ άσχημο συνέστημα. Και το μεταφέρεις και εσύ στα δικά σου τα παιδιά. Έτσι. Γιατί πάλι ακολουθείς το μοτίβο και δεν είναι τίποτα τυχαίο. Έτσι. Δηλαδή είναι πέρα από τη θέλησή τους. Μου έχουν πει μαμάδες ότι, σας το λέω με ειλικρίνεια, το χέρι μου φεύγει προτού προλάβει ο εγκέφαλός μου να το διαχειριστεί. Έχει φύγει το χέρι, έχει δώσει το χαστούκι ή έχω ξεστομίσει τα πικρά λόγια πριν προλάβω να τα ελέγξω, γιατί έρχονται από αλλού αυτά. Εκεί λοιπόν θέλει ειδικό, θέλει βοήθεια, θέλει να γίνει σκάψιμο, διαχείριση βαθύτερη. Ναι. Εύχομαι λίγο να βοηθήσαμε, λίγο να βάλαμε πάλι το σποράκι για να μπορείτε να σκεφτείτε με έναν άλλο τρόπο λίγο από αύριο, από σήμερα, τη συμπεριφορά σας και να μπαίνουμε πάλι προς τα μέσα, πάλι να κοιτάζουμε, να αναλαμβάνουμε την ευθύνη μας, να κοιτάζουμε καλά τον εαυτό μας, πώς παρατηρούμε τους άλλους γύρω μας και είμαστε έτοιμοι να πούμε αυτό, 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 αυτό και αυτό. Ας το κάνουμε και στον εαυτό μας, αλλά με καλή πρόθεση. Ναι. Όχι για να μας κολλήσουμε στον τοίχο. Ναι, και όχι με ενοχές. Ακριβώς. Ναι. Με καλή πρόθεση, με διορθωτική γραμμή. Να έχουμε μία προοπτική, να τα πάμε καλύτερα. Να έχουμε να στείλουμε ένα feedback στην Κική ότι ναι, βρε παιδί μου, πιάσανε το από τα λόγια σου, κάπως έτσι. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Και να είστε καλά, μου, κυρία Κική μου. Και εσείς να έχετε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Θα τα πούμε το επόμενο Σάββατο. Με εντελώς διαφορετικό ύφος, στυλ, διάθεση, γιατί έχουμε Χριστούγεννα. Μέχρι τότε να είστε καλά, να προετοιμαστείτε όμορφα και να περάσετε αυτές τις μέρες με τους ανθρώπους που σας αγαπούν και τους αγαπάτε.